Μανιτάρια. Ένα εξαιρετικό υλικό. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πιάτο το οποίο είναι vegetarian και μία συνταγή πάρα πολύ γνωστή. Μαγειρίτσα vegetarian. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται. Έχουμε μπροστά μας διαφόρων ειδών μανιτάρια. Τα μανιτάρια γενικότερα έχουν πολλή υγρασία. Άρα αυτό που δεν κάνουμε είναι να τα πλένουμε πάρα πολύ. Τα μανιτάρια απλά επάνω έχουν λίγο χώμα. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να τα σκουπίσουμε με ένα υγρό πανί. Για τη συγκεκριμένη συνταγή, όσα περισσότερα μανιτάρια διαφορετικά χρησιμοποιήσετε, τόσο περισσότερο γεύση θα έχετε. Ένας άλλος τρόπος που καθαρίζουμε τα μανιτάρια είναι να βγάλουμε ουσιαστικά το φλοιό τους, όπως αυτό εδώ. Για μένα δεν είναι απαραίτητο. Αφαιρώντας το φλοιό, μπορεί να αφαιρέσετε και λίγο γεύση στα μανιτάρια. Όπως τα περισσότερα λαχανικά, όταν τα καθαρίζουμε και τα κόβουμε, δεν τα πετάμε τα υπολείμματα. Μπορούμε να τα κρατήσουμε, όπως για παράδειγμα εδώ πέρα έχουμε κρατήσει τις φλίδες από τα μανιτάρια και να δημιουργήσουμε ένα ζωμό από αυτά. Στα σχόλιά σας μου έχετε αναφέρει ότι σας ενοχλεί που μαγειρεύουμε το ρολόι. Ενδεχομένως έχετε δίκιο. Αλλά εντάξει, δεν μαγειρεύω σε επαγγελματική κουζίνα, μαγειρεύω στην κουζίνα μου. Αλλά εφόσον μου το ζητήσατε, οκ, θα το βγάλω. Προχωράω. Αυτό που κάνουμε είναι να ψιλοκόψουμε τα μανιτάρια. Ψιλοκόψαμε τα μανιτάρια. Η επόμενη μας κίνηση είναι ότι βάζουμε να ζεστάνουμε το ζωμό. Η δεύτερη κίνηση είναι ότι βάζουμε το σκεύος που θα σοτάρουμε τα μανιτάρια να ζεσταίνεται. Προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο, το κρεμμύδι, λίγο το σκόρδο και τα μανιτάρια. Σοτάρουμε πάρα πολύ καλά και σβήνουμε με λευκό κρασί. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε και το φρέσκο κρεμμύδι. Σκόρδο, μία κουταλιά περίπου του γλυκού είναι αρκετό για αυτή την ποσότητα. Εάν το θέλετε πιο έντονο και σας αρέσει το σκόρδο, εννοείται θα βάλετε παραπάνω. Προσθέτουμε όλα τα μανιτάρια. Η συγκεκριμένη ποσότητα είναι περίπου στα 300 γραμμάρια κομμένα μανιτάρια. Επίσης, μπορείτε να βρείτε συγκεκριμένα τα υλικά και τις ποσότητες κάτω από το βίντεο. Έχουμε τα μανιτάρια τα οποία δεν έχουμε προσθέσει καθόλου νερό, τα έχουμε βάλει μέσα στην κατσαρόλα μαζί με λάδι, κρεμμύδι και λίγο σκόρδο. Τα αφήνουμε σε υψηλή θερμοκρασία για να αρχίσουν να σοτάρονται. Θέλουμε να σοταριστούν πάρα πολύ καλά πριν προσθέσουμε το ζωμό. Λοιπόν, αφού ανακατέψουμε πολύ καλά τα πρώτα μανιτάρια, τα φρέσκα, πάμε να δώσουμε και λίγο καλύτερη γεύση, πιο έντονη. Και θα χρησιμοποιήσουμε ξερά μανιτάρια. Στη συγκεκριμένη περίπτωση χρησιμοποιούμε βασιλομανίταρα, τα γνωστά σε όλους μας πορτσίνι. Άρα, εδώ έχουμε ξερά μανιτάρια, παίρνουμε ζεστό νερό και απλά τα μαλακώνουμε για μερικά δευτερόλεπτα. Τα ανακατεύουμε έτσι ώστε αν έχουν χώματα να φύγουν μέσα στο νερό και λόγω βαρύτητας να πάνε στον πυθμένα και τα βάζουμε μαζί με τα φρέσκα για να σοταριστούν. Αυτό το νερό από τα μανιτάρια, τα ξερά, δεν θα το πετάξουμε. Θα το κρατήσουμε μέχρι να ηρεμήσει και όλα τα χώματα να κατέβουν στον πυθμένα. Θα το χρησιμοποιήσουμε πολύ προσεκτικά γιατί είναι ένα νερό το οποίο έχει πάρα πολύ γεύση από ξερό μανιτάρι και θα μας δώσει κάτι έξτρα στη γεύση που εμείς ψάχνουμε. Ήρθε η ώρα τώρα να δώσουμε και λίγο ένταση. Με λίγο αλάτι και με λίγο πιπέρι. Η επόμενη μας κίνηση είναι να βάλουμε το φρέσκο κρεμμύδι. Η επόμενη μας κίνηση είναι να βάλουμε λίγο λευκό κρασί. Λευκό κρασί θα μας δώσει και αρώματα, αλλά και μια ελαφριά οξύτητα, την οποία τη θέλουμε. Αυτό το νερό από τα μανιτάρια τα αποξηραμένα θα πρέπει να το αξιοποιήσουμε, γιατί έχει πάρα πολύ γεύση μέσα. Πολύ προσεκτικά
το βάζουμε μέσα στα μανιτάρια. Και η επόμενη μας κίνηση είναι να προσθέσουμε ζεστό το ζωμό λαχανικών. Βάζουμε τόσο όσο, ώστε να καλύψει την επιφάνεια από τα μανιτάρια. Κρατάμε λίγο, ενδεχομένως, για να συμπληρώσουμε αργότερα, εάν χρειαστεί. Όσο λοιπόν βράζει η κατσαρόλα με τα μανιτάρια και το ζωμό, εμείς πάμε να κάνουμε την προετοιμασία για το αυγολέμονο. Αυτό που θα χρειαστούμε είναι αυγά, τα οποία θα τα σπάσουμε και θα κρατήσουμε μόνο τον κρόκο. Αυτό δεν είναι ένα τόσο κλασικό αυγολέμονο, είναι λίγο πιο πειραγμένο. Είναι το αυγολέμονο με τον δικό μου τρόπο. Σπάμε λοιπόν το αυγό και για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τον κρόκο, ανοίγουμε το τσόφλι και με το άλλο τσόφλι κρατάμε τον κρόκο με αυτόν τον τρόπο. Προσπαθούμε να βγάλουμε μόνο το ασπράδι. Ας το κάνουμε άλλη μια φορά. Ανοίγουμε, πέφτει το ασπράδι, γέρνουμε, βάζουμε μέσα τον κρόκο και με το δάχτυλο απλά καθαρίζουμε λίγο το τσόφλι. 3 αυγά είναι αρκετά. Πάμε να βάλουμε λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι και φυσικά το λεμόνι. Βάλαμε το λεμόνι και τώρα, αν και δεν είναι απαραίτητο, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο κονφλάουρ. Χτυπάμε πάρα πολύ καλά τα αυγά με το κονφλάουρ και το λεμόνι. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι να μην κομπιάσει το κονφλάουρ. Παίρνουμε το ζεστό ζουμί από τα μανιτάρια με μία κουταλιά και το ενσωματώνουμε σιγά σιγά ανακατεύοντας μέσα στο μπολ με τα αυγά. Σκοπός μας είναι να ανεβάσουμε τη θερμοκρασία του μπολ και να τη φέρουμε περίπου στην ίδια θερμοκρασία με το περιεχόμενο της κατσαρόλας. Εφόσον λοιπόν έχουμε βάλει όλο το ζωμό σχεδόν από την κατσαρόλα μέσα στο μπολ με τα αυγά, τσεκάρουμε το χέρι μας εάν έχει ζεσταθεί καλά, σβήνουμε το μάτι, μεταφέρουμε το μπολ και το περιεχόμενό του πολύ προσεκτικά μέσα στην κατσαρόλα με τα μανιτάρια. Η επόμενη μας κίνηση είναι να προσθέσουμε τον υπόλοιπο ζωμό μέσα στο σκεύος, αυτό που κρατήσαμε προηγουμένως, ώστε να αραιώσουμε όσο γίνεται λίγο την μαγειρίτσα, ώστε να μοιάζει με σούπα και φυσικά να προσθέσουμε τη φρεσκάδα. Η φρεσκάδα είναι στο ψιλοκομμένο άνηθο. Σε αυτό εδώ το σημείο, το μόνο συστατικό το οποίο λείπει είναι το μαρούλι. Από το μαρούλι θα χρησιμοποιήσουμε τα φύλλα χωρίς τον μίσχο. Αυτό λοιπόν το λευκό εδώ σημείο, το οποίο είναι πολύ πιο τραγανό και δεν το θέλουμε στην προκειμένη περίπτωση μέσα στη σούπα. Στην κουζίνα δεν πετάμε τίποτα και αυτούς τους μίσχους θα τους κρατήσουμε για να κάνουμε μια πολύ ωραία σαλάτα αργότερα. Τυλίγουμε τα φύλλα και ψιλοκόβουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Για όσους δεν θυμούνται, αυτό εδώ το κόψιμο είναι κόψιμο ζουλιέν. Το μαρούλι είναι ένα υλικό πάρα πολύ ευαίσθητο, άρα δεν χρειάζεται πάρα πολύ μαγείρεμα. Το μόνο που κάνουμε είναι να το βάλουμε μέσα στη ζεστή σούπα και με τη θερμοκρασία να το αφήσουμε περίπου 5 με 6 λεπτά και θα έχει γίνει. Και το μόνο που μένει είναι να σερβίρουμε τη σούπα. Τη σούπα την έχουμε σκεπάσει και την έχουμε κρατήσει περίπου για 10 λεπτά με σβηστό μάτι. Τόσο όσο ώστε να μαυραφούν τα μαρούλια.
Αυτή λοιπόν ήταν η πολύ εύκολη μαγειρίτσα vegetarian με μανιτάρια. Αν θέλετε ολόκληρη τη συνταγή, βρίσκεται ακριβώς κάτω από το βίντεο. Σας περιμένω στην επόμενη συνταγή.